Θυμάστε μου μια ωραία ιστορία από τη Βαλαιά Διαθήκη με τον Λοτ. Ε, εκεί που ο Θεός ζούσε ο Λοτ με τη γυναίκα του και με τα παιδιά του στην, α, ε, στα Σόδομα και στα Γόμορα, εκεί που η αμαρτία είχε περισσέψει, ο εγωισμός, η κακία, η αμαρτία στους ανθρώπους και έρχεται ο Θεός και λέει στον Λοτ φεύγεις φύγε να σωθεί. Αλλά όταν θα περπατάς και θα φεύγεις, εγώ πίσω μου θα κάψω την πόλη ολόκληρη των ανθρώπων. Εσύ δεν θα κοιτάξω όμως πίσω. Και όποιος κοιτάξει θα μείνει εκεί στη άλατος». Και έφυγαν και ακούνε πίσω την πόλη και τις αστραπές και τις φροντές και τις φωτιές και η γυναίκα του γυρνάει πίσω και μένει εκεί ο στήλι άλατος. Και σκέφτομαι πολλές φορές τι σημαίνει αυτό. Να μην κοιτάμε πίσω μωρέ την καταστροφή. Να μην κοιτάμε πίσω το κακό που πάθαμε. Να μην κοιτάμε πίσω οτιδήποτε μας έχει, φέρει, μας έχει έρθει ανάποδα. Μπροστά μωρέ να πάμε. Μπροστά, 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 μπροστά. Και το πίσω να τα αφήνουμε. Τέλειωσε το πίσω. Ένα συγνώμη, δυο συγνώμες στο Θεό για ότι ήταν λάθος. Αλλά με χαρά, με όρεξη, με κέφι μπροστά. Γιατί αλλιώς θα μείνουμε στήλοι άλατος εκεί για να κοιτάμε και να ασχολούμαστε με το πίσω αλλά η χαρά, η ζωή, η ομορφιά είναι πάντα μπροστά αυτό το μπροστά κοιτάξτε το, βρέστε το βρέστε το τώρα βρέστε το πολλά είναι τα λάθη που κάναμε όλοι Πολλές οι παραλήψεις που κάναμε όλοι. Πολλά τα βάσανα, πολλές οι στενοχώριες, πολλές οι ανηφόρες. Αυτών όλων των πίσω πραγμάτων. Αλλά εμείς είπαμε, κοιτάμε μπροστά. Μαζί, μπροστά μαζί, ναι και εγώ εκεί μαζί σας. Άιντε, άντε.